Η Ντίβα ποζάρει κιόλας. Κοίτα, κοίτα. Πάρ' το χέρι σου, Εδώ αρχίζει και τραβάει. Κοίτα, έχει λιώσει η Ντίβα εντωμεταξύ κάτω. Κάτω γύρισε έτσι. Κοίτα. Άρε Ντίβα. Κοίτα πόσο ήρεμη κάθεται για να τη μυρίσει, έτσι. Κοίτα, οι μύτες τους. Δεν πάτε να καλιάσει το σπίτι, δεν πάτε να καλιάσει. Κοίτα, της γλύφεται το κεφάλι. Όλα τις γλύφεται. Κάθεται αυτή, κοίτα εδώ. Πώς σε κοιτάει. Ήταν έγκυος.